φυσικά για τον άνθρωπο της σκιάς. Σας ευχαριστώ. Καλησπέρα για από μένα. Είμαι βαθιά συγκινημένος για τον εξής λόγο. Γιατί παρά τις αντίξωες συνθήκες που επικρατούν αυτή τη στιγμή ακόμα στην πόλη, αυτοί που πραγματικά με αγαπούν και αγαπούν το έργο μου, με τίμησαν και ήρθαν εδώ και βρίσκονται ανάμεσά μας για να μιλήσουμε για τον άνθρωπο της σκιάς. Ποιος είναι ο άνθρωπος της σκιάς είναι ένα ερώτημα. Και αυτό το ερώτημα δεσπόζει σε όλο το βιβλίο. Πριν όμως μιλήσω για τον άνθρωπο της σκιάς, θέλω να ευχαριστήσω θερμά το χώρο που μας φιλοξενεί, το Δικηγορικό Σύλλογο Θεσσαλονίκης, οπωσδήποτε την εταιρεία Λογοτεχνών Θεσσαλονίκης και τον εκδοτικό οίκο Φυλάτου, που σας είπε πως γνωριστήκαμε και έχουμε μια συνεργασία μπροστά μας που θα περιλαμβάνει, αν δώσει ο Θεός, συν Θεό, 10 υποέκδοση βιβλία τα οποία έχω γράψει κατά καιρούς. Έτσι λοιπόν, όλοι αυτοί που δεν μπόρεσαν να έρθουν σήμερα, δεν πειράζει, σε κάποια άλλη φάση θα μπορέσουν να συναντηθούν και να βρουν κάποιο από το βιβλίο μου. Ήδη το βιβλίο για τον Καζαντζάκη είναι σε καλή τροχιά, θα κυκλοφορήσει σε πολύ λίγους μήνες, σε e-book στην αγγλική γλώσσα και είναι ένα πολύ ενδιαφέρον μελέτη. Θέλω να πω λίγα πράγματα, να μην σας κουράσω, σχετικά με το βιβλίο, αλλά θέλω να ξεκινήσω με μια ιστορία λιγορία πρωτίστως. Κάποτε, ένας φίλος, ένας εμπόρ, τον πλησίασε και του λέγει: «Κοίταξε έξω. Τι βλέπεις?» Από το παράθυρο. Λέει: «Βλέπω ανθρώπους να περπατούν». Πολύ ωραία. Μετά του λέει: «Κοίταξε εδώ τον καθρέφτη. Τι βλέπεις?» Λέει: «Βλέπω τον εαυτό μου». Πολύ ωραία. Γυαλί είναι το ένα, γυαλί είναι και το άλλο. Ωστόσο, το ένα γυαλί έχει ένα λεπτό στρώμα αργύρου επάνω. Και όταν μπει το λεπτό στρώμα αργύρου, τότε δεν βλέπουμε τους άλλους, βλέπουμε τον εαυτό μας. Κρατήστε αυτή τη λεπτομέρεια, θα επανέλθω στο τέλος. Δεν θα σας κουράσω. Εδώ είναι ένα λεπτό σημείο. Όταν βλέπουμε το τζάμι, βλέπουμε ανθρώπους και καλλιεργούμε σχέσεις με τους ανθρώπους. Όταν βλέπουμε τον καθρέφτη, βλέπουμε τον εαυτό μας, γινόμαστε νάρκισσοι, γινόμαστε εγωκεντρικοί, γινόμαστε ιδιοτελείς και στη συνέχεια έχουμε να κάνουμε με τον εαυτό μας και με τους άλλους, αλλά σε μια συγκρουσιακή σχέση. Η ομολογία που έχω να σας κάνω είναι γιατί στράφηκα στο διήγημα. Απλούστατα, το διήγημα είναι ένα είδος που σας ανέλησαν πολύ καλά οι προλαλήσαντες, ένα δύσκολο είδος, το οποίο όμως μπορεί να καλλιεργήσει μόνο ένας μινιμαλιστής συγγραφέας. Και εγώ από τη φύση μου είμαι μινιμαλιστής. Ασκήθηκα πάνω στην ποίηση, έγραψα ακόμα και τρίστιχα και χαϊκού ή χαϊκάι, όπως λέγονται, για όσους το γνωρίζουν με διαφορετικό τρόπο. Και γράφω δοκίμια, τα οποία είναι μικρά σε έκταση. Άρα λοιπόν η φυσική, ας το πούμε, προέκταση του όλου θέματος ήταν να προχωρήσω στο διήγημα. Το διήγημα βέβαια είναι πιο ελαφρό είδος λογοτεχνίας. Και το δοκίμιο είναι είδος λογοτεχνίας, αλλά είναι πιο στιβαρό, πιο πυκνό. Το διήγημα είναι πιο ελαφρό. Παρ' όλα αυτά όμως έχει τις δυσκολίες του. Πρέπει, όπως είπε κάποιος πολύ σωστά, το διήγημα να περιέχει την καρδιά ενός ποίηματος και το μυαλό ενός μυθιστορήματος. Προσέξτε αυτή την ωραία παρομοίωση. Την καρδιά ενός ποίηματος και το μυαλό ενός μυθιστορήματος. Αυτό είναι το διήγημα και η τεχνική του διηγήματος. Τώρα, κατά πόσο εγώ βέβαια το πετυχαίνω, αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Εδώ με εξέπληξε ο εργότης μου, δεν μου είπε ότι είχαμε τόσες κριτικές από την Αμερική και την πρώτη φορά τα ακούω. Εγώ κάτι άλλο είχα υπόψη μου. Θα τα δούμε αυτά τα πράγματα. Αλλά το ερώτημα το οποίο έρχεται και μας σφυροκοπάει τη διάνοια είναι ποιος είναι ο άνθρωπος της σκιάς. Εγώ παίζω το δικό μου βιολί. Αν κατά τύχη κάποιοι ακούσουν τις νότες που παίζω, τόσο το καλύτερο για μένα. Έχω τις δικές μου αιμονές και ούτε λίγο ούτε πολύ, τώρα που κάθισα και το καλοσκέφθηκα, αυτό το βιβλίο, ο άνθρωπος της σκιάς, αποτελεί συνέχεια, κατά κάποιο τρόπο, του μυστηρίου του κακού και του ανεξερεύνητου Θεού, που είναι δοκιμιακής περισσότερο μορφής. Το ανεξέρευνητος Θεός είναι ένα υβρίδιο μεταξύ διηγήματος και δοκιμίου. Το μυστήριο του κακού είναι δοκίμιο. Αλλά ωστόσο και το άνθρωπος της σκιάς
όπως μου βγήκε και όπως συλλέξαμε αυτά τα διηγήματα και τα παρουσιάζουμε σε αυτό το μικρό τομίδιο, είναι αυτό ακριβώς το πράγμα. Είναι μια προέκταση των μεταφυσικών και υπαρξιακών μου ανησυχιών. Ο άνθρωπος της σκιάς, το πρώτο διήγημα το οποίο δίνει τον τίτλο στην συλλογή των διηγημάτων, γράφτηκε στην Κωνσταντίνου Μελενίκου ένα μεσημέρι, όταν περπατούσαν διάφοροι πεζοπόροι εκεί και έβλεπε τη σκιά τους. Βέβαια, εγώ στο μυαλό μου είχα άλλα πράγματα και όπως ακριβώς αλλού καταλήγω. Αλλά ωστόσο έβλεπα τη σκιά τους και την περιέγραφα. Και συνέλαβα κάτι πολύ σπουδαίο κατά μένα. Ότι η σκιά υπάρχει στον καθένα μας, είναι ο σκιερός άνθρωπος εντός μας, αλλά για να υπάρχει σκιά πρέπει να υπάρχει και φως. Άρα είμαστε και φωτεινοί κατά κάποιο τρόπο. Χωρίς το φως δεν υπάρχει σκιά. Ένα μεγάλο θέμα το οποίο ανέπτυξε ο νεοπλατωνισμός και αργότερα οι πατέρες της Εκκλησίας ήταν ότι το αγαθόν είναι αγαθόν γιατί υπάρχει βέβαια το κακό, αλλά όχι σαν οντότητα. Είναι στέρησης του αγαθού το κακό. Η σκιά είναι η διαστροφή που υπάρχει στον άνθρωπο, ο σκιώδης άνθρωπος μέσα, ο σκιερός, αλλά προηγεί το αγαθός άνθρωπος. Εάν δεν υπάρχει το αγαθό, δεν μπορεί να υπέρθει η διαστροφή του αγαθού που είναι η σκιά. Εδώ βρίσκεται όλη η σπονδυλική στήλη, θα λέγαμε, της δικής μου δομής σκέψεως πάνω στον άνθρωπο της σκιάς. Η λογοτεχνία, κατά την άποψή μου, κατά την ταπεινή άποψή μου, δεν είναι μια flat ιστορία που αναπτύσσεται. Σήμερα η πεζογραφία, ατυχώς κατά μένα, είναι μια flat διοίκηση. Πήγα εδώ, έκανα εκείνο, είδα τ' άλλο, ξεκουράστηκα, κοιμήθηκα, έφαγα κλπ. Και έτσι περιγράφεται κάτι. Και, εν πάση περιπτώσει, κάποιοι αρέσκονται σε αυτήν την διηγηματογραφία ή τη λογοτεχνία. Εγώ προσωπικά βλέπω ότι η λογοτεχνία, εκτός από την αισθητική συγκίνηση που έχει να αποκαλέσει στον αναγνώστη, έχει να του δώσει μηνύματα, να τον προβληματίσει. Συμφωνώ με τον Πορτογάλο συγγραφέα, τον Γκονσάλο Ταβάρες, ο οποίος λέγει: η λογοτεχνία πρέπει να καλλιεργεί την κριτική ικανότητα του αναγνώστη. Η λογοτεχνία πρέπει να μπορεί να βάλει σε σκέψη, να προβληματίσει. Δεν ανάγκη κάποιος να καταλήξει σε αυτό που υπενήσεται ο συγγραφέας. Αλλά πρέπει να τον προβληματίσει, να αφυπνίσει τη σκέψη του. Να το κάνει να σηκωθεί από το καναπέ του, να φύγει από την τσίχλα των ματιών που λέγεται τηλεόραση, να φύγει από το Twitter, να φύγει από εδώ, από εκεί, που αποβλακώνει τους ανθρώπους κατά κάποιο τρόπο και τους απομονώνει και δεν μπορούν να δημιουργήσουν κοινωνική επαφή και να τον πάνε να σκεφτεί ορισμένα πράγματα, να τοποθετηθεί μέσα στα πράγματα αυτά και να δει αν είναι ο εαυτός του μέσα εκεί ή όχι. Αυτό όμως είναι ένα πρόβλημα για τον αποδέχτη της λογοτεχνίας. Γιατί θα τον βάλει να σκεφτεί. Και όπως είπε ο Μπέρτραντ Ράσελ, υπάρχουν άνθρωποι που είναι πρόθυμοι να πεθάνουν παρά να σκεφτούν. Ο Κράους είπε κάτι άλλο. Ελευθερία σκέψης έχουμε. Τώρα ζητάμε σκέψεις. Εδώ είναι λοιπόν το λεπτό σημείο. Ο λογοτέχνης κάθεται και σκέφτεται ορισμένα πράγματα, βιώνει κάποια πράγματα και τα περνάει στο χαρτί. Και θέλει σκέψεις. Οι σκέψεις αυτές να μεταβιβάσει και τα βιώματα και τα αισθήματα. Και πώς θα το κάνει αυτό? Με νέες σκέψεις, με νέο τρόπο και με παλιές σκέψεις. Σε μια διαλεκτική αντιπαράθεση. Και θα κάνει εκείνο το ωραίο που λέγει ο Ιησούς από Ναζαρέτ: πας μαθητής, μαθητευτής, ομοιάζει με άνθρωπο οικοδεσπότη, όσοι εξάγει εκ του θησαυρού αυτού νέα και παλαιά. Πρέπει κανείς να ξέρει πώς να συνδέσει τα παλαιά με τα νέα και τα νέα με τα παλαιά. Ο Τζούλιαν Μπάρς, ένας μεγάλος συγγραφέας, μας λέγει ότι η λογοτεχνία είναι η διαδικασία του να παράγει κανείς μεγάλα, ωραία, καλοφτιαγμένα ψέματα που όμως περιέχουν περισσότερη αλήθεια από την οποιαδήποτε καταγραφή γεγονότου. Ο λογοτέχνης πρέπει να πιστέψει ότι έχει ένα έργο να παρουσιάσει, να το πιστέψει ο ίδιος και μετά να το παρουσιάσει. Μόνο με τον τρόπο αυτό λοιπόν μπορεί να προκαλέσει την ευαισθησία και τη σκέψη του αποδέκτη, ο οποίος και αυτός θα αναδημιουργήσει το έργο του με τον δικό του τρόπο. Ο λογοτέχνης, κατά την άποψή μου, πρέπει να έχει τρία βασικά στοιχεία: παρατηρητικότητα, ευαισθησία και φαντασία στην κατάλληλη δόση. Και να φτιάξει το κατάλληλο κοκτέιλ. Επανερχόμεθα λοιπόν στον άνθρωπο της σκιάς, από τον οποίο δεν φύγαμε καθόλου. Αυτή η σκιά
είναι, είπαμε, ο εσωτερικός εαυτός μας. Ο Θερβάντης μας λέγει, τίποτα δεν είναι όπως φαίνεται. Το προφανές είναι λάθος. Παντού υπάρχει και ένας ίσκιος. Και ο Τόλκιν, στον Άρχονα των Δαχτυλιδιών, μας λέει αυτό που είπε προηγουμένως. Ότι η σκιά διαστρέφει και καταστρέφει, δεν δημιουργεί. Και εδώ βρίσκεται η ουσία του θέματος. Η σκιά διαστρέφει. Ο Μπόρχες, που αναφέρθηκε προηγουμένως, έγραψε το εγκόμιο της σκιάς. Το θέμα της σκιάς είναι μεγάλο στην λογοτεχνία. Ο Σκαβαρδόνης έχει γράψει ένα διήγημα πολύ ενδιαφέρον που λέγει ότι πήγαν να εντυχήσουν έναν άνθρωπο, αλλά τελικά εντυχήσαν τη σκιά του. Ο Τσόπρα, ένας από τους μεγαλύτερους Αμερικανούς συγγραφείς, έγραψε για το φαινόμενο της σκιάς. Εγώ αγνοούσα αυτούς τους τίτλους. Δεν με ενδιαφέραν. Εμένα με ενδιαφέρει ο δικός μου άνθρωπος της σκιάς. Ο σκιοφοβικός που παλεύει με τη σκιά του, παλεύει με τον εαυτό του, και με ενδιαφέρουν οι χαρακτήρες που υπάρχουν μέσα σε αυτό το σπονδυλωτό έργο, όπου πάνε να βγουν, να είναι ανώτεροι από αυτό που εμφανίζονται, αλλά στην πραγματικότητα είναι πολύ κατώτεροι. Εμφανίζονται εδιπόληπτοι, αλλά δεν είναι πραγματικοί εδιπόληπτοι. Βλέπετε στο εξώφυλλο υπάρχει ο άνθρωπος της, ο οποίος έχει τη σκιά από κάτω και είναι ένας κουστομαρισμένος με την τσάντα του. Εδώ παραπέμπεται λοιπόν ο αναγνώστης στον αστικό βίο, στον αστό, στον ακαδημαϊκό ίσως, στον ερευνητή, τον καλλιτέχνη, ο οποίος εμφανίζεται σαν εδιπόληπτος προς τα έξω, παρουσιάζει το προσωπείο του, αλλά το πρόσωπό του είναι κρυμμένο, είναι ο άνθρωπος της σκιάς, ο σκιερός άνθρωπος, και μας λέγει ο Καρλ Γιούγκ ότι η σκιά ξέρει καλύτερα από εμάς. Όσο θετικοί είμαστε εμείς, τόσο μοχθηρή είναι αυτή. Όσο πιο απεγνωσμένα προσπαθούμε να είμαστε καλοί, υπέροχοι και τέλειοι, άλλο τόσο η σκιά αναπτύσσει μια σαφή βούληση να είναι μαύρη και μοχθηρή και καταστροφική. Διότι από τη σκοπιά της φύσης και της αλήθειας, το να επιχειρείς να γίνεις ανώτερος του εαυτού σου είναι το ίδιο αμαρτωλό με το να πέσεις χαμηλότερα. Μέσα σε αυτό το βιβλίο λοιπόν υπάρχουν χαρακτήρες, πραγματικοί χαρακτήρες, που με τη δική μου φαντασία τους μεταπλάθω. Υπάρχει ένας παπυρολόγος, ο οποίος ασχολείται με τα χειρόγραφα του Κουμράν ή της Νεκράς Θάλασσας, ο οποίος ενώ ξέρει ότι τα χειρόγραφα αυτά είναι παράγματα, κομμάτια και δεν μπορεί να βγάλει άκρη τι ακριβώς θέλουν να μας πούν, ωστόσο έχει τη δική του θεωρία. Τη θεωρία ότι ο χριστιανισμός ξεπήδησε από την λατρεία του Ιερού Μανιταριού. Προβάλλει αυτή τη θεωρία και όταν το λένε οι άλλοι γιατί το κάνεις αυτό, λέει αλλά τώρα μικροαστικές συνήθειες, τι να τις κάνουμε. Εδώ με ενδιαφέρει εμένα πώς θα αποκτήσω φήμη και δόξα και χρήμα. Είναι κοινικός και το ομολογεί. Είναι υπαρκτό το πρόσωπο, αλλά εγώ ξεκινώ από αυτό για να δώσω μια άλλη διάσταση, για να δείξω πώς ένας παπυρολόγος, πώς ένας παλαιοντολόγος, πώς ένας τάδε μπορεί να ξεπέσει και να κάνει να ρέπει προς την απάτη και τον ενδιαφέρει όχι η επιστήμη, όχι η αλήθεια. Τον ενδιαφέρει η φήμη, η δόξα, το χρήμα. Τι κάνει αυτός ο άνθρωπος? Κοιτάζει τον καθρέφτη. Δεν κοιτάζει στο τζάμι για να δει τους άλλους ανθρώπους. Δεν τον ενδιαφέρει αυτό το πράγμα. Και έτσι λοιπόν μετατρέπεται σε έναν άνθρωπο της σκιάς. Υπάρχουν άλλοι τύποι μέσα στο βιβλίο, αγνωστικιστές, δαρβινιστές, οι οποίοι αντιμάχονται τον εαυτό τους και άλλα πράγματα. Και αυτό είναι ένα άλλο θέμα το οποίο μπορεί να απασχολήσει κάποιον, όπως μπορεί να δει την ματαιοδοξία που υπάρχει στον αλκοολικό της ανάγνωσης, ακόμα και σε έναν συγγραφέα που στέρεψε. Ένας συγγραφέας έγραψε best-seller και ένα best-seller κατέκτησε τις αναγνώστριές του. Μία αναγνώστριά του διάβασε το βιβλίο αυτό και χώρισε τον άντρα της για να πάει με το αίσθημά της. Και παίρνει μια επιστολή από τον άντρα της συζύγου αυτή που τον εγκατέλειψε και του λέει: σε παρακαλώ, γράψε ένα άλλο βιβλίο που να έχει τέτοιο τέλος ώστε να μπορεί να επιστρέψει η σύζυγος. Προσπαθεί λοιπόν αυτός να γράψει και καταλαβαίνει ότι δεν μπορεί να γράψει γιατί έχει στερέψει. Και λέγει: τι να τα κάνω εγώ τα βραδιά τη στιγμή που δεν μπορώ να σώσω μια ανθρώπινη ζωή στον τρόπο που πρέπει να τον βοηθήσω. Υπάρχουν λοιπόν κάποιες παράξενες καταλήξεις, όπως είναι και η ενδοσκόπηση ενός μυστικιστή, ο οποίος προσπαθεί να καταλάβει τον εαυτό του, αλλά καταλαβαίνει τελικά ότι κάθε 30 ή κάθε μία δεκαετία άλλος άνθρωπος ζητά στα 30, άλλος στα 40, άλλος στα 50, άλλος ο αξιακός του κόσμος και καταλαβαίνει την ματαιότητα το να προσπαθήσει να καταλάβει τον εαυτό του
διότι δεν θα τον καταλάβει ποτέ, διότι δεν είναι ο ίδιος ο εαυτός του. Ο αυτός του μεταλλάσσεται. Υπάρχει και η σύγκρουση, ένα άλλο διήγημα. Μην περιμένετε να σας τα πω όλα, γιατί αν σας τα πω όλα, φυσικά δεν θα έχετε ενδιαφέρον να διαβάσετε το βιβλίο. Οπότε σας λέω έτσι, στα χιολόγω, διότι τις κουβέντες αυτά. Η σύγκρουση είναι ένας αστρονόμος, διδάκτορ της αστρονομίας, ο οποίος ανήκει στην λευκή αδελφότητα, σε μια μυστική οργάνωση η οποία ασχολείται με θρησκευτικά θέματα και ταυτόχρονα είναι λαμπρός επιστήμων. Και φοβάται τη σύγκρουση που θα γίνει, θα πέσει ένας μετεωρίτης στη γη και θα έρθει η συνέχεια του κόσμου. Από την άλλη πλευρά, εκεί που ανήκει, στην λευκή αδελφότητα, του λένε ότι θα έρθει η συνέχεια του κόσμου με άλλον τρόπο. Και αυτός δεν ξέρει τι να κάνει στη ζωή του. Θα πρέπει να ακολουθήσει τα διδάγματα της επιστήμης ή τα διδάγματα του μυστικισμού. Και αρχίζει η σύγκρουση από τον εαυτό του. Δεν τον ενδιαφέρει η σύγκρουση που θα επέλθει, υποτίθεται, από τον μετεωρίτη, αλλά τον ενδιαφέρει η σύγκρουση με τον εαυτό του. Υπάρχουν πολλά τέτοια διηγήματα, με αποκορύφωμα νομίζω το πιο σπουδαίο κατά μένα, όπου ένας κατάδικος, γιατί έσπασε ένα πιάτο πάνω στο κεφάλι της γυναίκας του, βρίσκεται στη φυλακή, 10 χρόνια φυλακή, και κάθεται και σκέφτεται γιατί να είναι αυτός ο κατάδικος μέσα στη φυλακή, ενώ οι βαρώνοι του εγκλήματος βρίσκονται έξω. Τον πιάνει τρέλα και συντάσσει αμέσως μία μήνυση εναντίον του Θεού. Καταδικάζει τον Θεό, τον εγκαλεί, γιατί επιτρέπει το κακό. Και του αραδιάζει πολλά επιχειρήματα. Γιατί επιτρέπεται εκείνο, ανέχεται το άλλο, το άλλο, το άλλο. Ώσπου τελικά υποβάλλει τη μήνυση, την παίρνει ο εισαγγελέας, την κοιτάζει, με σηκωμένο το φρύδι και την αρχιοθετεί για δύο λόγους. Πρώτον, γιατί δεν μπορεί να κλητεύσει τον Θεό, πού να τον βρει να τον κλητεύσει. Και δεύτερον, γιατί λέγει ότι όσο και αν προσπαθεί ο κατάδικος να βρει το άλοθη και να επιρρύψει την ευθύνη στο Θεό ή σε άλλους, τελικά ο ίδιος φέρει εκείνος το μερίδιο της ευθύνης του, διότι αλλιώς δεν θα υπήρχε κανένας κατάδικος στις φυλακές, οι φυλακές θα πρέπει να ήταν άδειες, γιατί δεν θα υπάρχει σύστημα δικαιοσύνης και γιατί, το οποίο θα το δείτε στο διήγημα. Γιατί σας τα λέω εγώ τώρα όλα αυτά? Ας έρθουμε στο διατάφτα. Δικηγόρος δεν είμαι? Ήμουνα. Τώρα είμαι επίτιμος, εν πάση περιπτώσει, και από αυτή τη θέση ευχαριστώ το Διοικητικό Συμβούλιο που μου έκανε την τιμή να με ανακηρύξει επίτιμο. Γιατί σας τα λέω όλα αυτά? Στο διατάφτα το ακούσατε προηγουμένως. Θα πάρετε το βιβλίο αυτό, δεν είναι? Εγώ όμως θα σας πω κάτι άλλο. Θα σας πω αυτό που είπε ο Γκράουτσο Μάρξ, αν τον έχετε ακουστά. Ο Μάρξ είναι γνωστός. Εγώ μιλάω για έναν Γκράουτσο Μάρξ. Το κωμικό. Με ένα παχύ, ωραίο μουστάκι. Με ένα πουρο σωστό. Που έχει πει κάτι εξαιρετικά, θα λέγαμε, έξυπνα ρητά. Παραδείγματι λέει ότι ο πλούτος δεν φέρει την ευτυχία, αλλά και η ευτυχία δεν φέρει τον πλούτο. Παραδείγματι. Έτσι. Και άλλα πράγματα τα οποία δεν είναι ανάγκη να σας πω, αλλά θα σας πω αυτό που με ενδιαφέρει τώρα εδώ. Όταν λοιπόν πήρε ένα βιβλίο ο Γκράουτσο Μάρξ, το κοίταξε και μετά από κάποια ώρα βρήκε το συγγραφέα και του λέει: από τη στιγμή που πήρε το βιβλίο στα χέρια, έσκασε στα γέλια. Δεν έχω πάψει να γελάω. Σκοπεύω κάποτε να το διαβάσω. Έτσι λοιπόν λέω και εγώ σε εσάς: πάρτε το βιβλίο, μπορείτε να σκάσετε στα γέλια, γιατί ακόμα υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι σκέπτονται και γράφουν αυτά που γράφουν, καλά ή κακά. Μπορείτε λοιπόν να γελάσετε όσο θέλετε, βάλτε το σε μια γωνιά και όταν θυμηθείτε κάποτε μπορείτε να το διαβάσετε. Σας ευχαριστώ. Εμείς σας ευχαριστούμε, κύριε Τσινικόπουλε. Πραγματικά όλα όσα ακούσαμε ήταν τροφή για σκέψη, για τη λογοτεχνία, για τον τρόπο που σκεφτόμαστε, για το πόσο πρέπει να διαβάζουμε, αλλά και κυρίως για τον άνθρωπο της σκιάς που έχουμε σήμερα μπροστά μας. Είναι πραγματικά ένα πολύ ενδιαφέρον βιβλίο. Νομίζω ότι κλιμακώνεται σιγά σιγά όσο διαβάζουμε τους 18 ρόλους. Και νομίζω ότι όλοι όσοι θα το διαβάσετε πραγματικά θα προβληματιστούμε, θα αρχίσουμε να ψάχνουμε τον άνθρωπο της σκιάς μέσα μας, δίπλα μας, γύρω μας. Εύχομαι λοιπόν σε όλους καλή ανάγνωση. Συγχαρητήρια κύριε Τσινικόπουλε, αφού σκάσουν στα γέλια, όπως είπε ο κύριος Δημήτρης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ κύριε Τσινικόπουλε, πραγματικά συγχαρητήρια και εύχομαι καλή επιτυχία στο βιβλίο
και σε όλα τα επόμενα που έπονται, γιατί από ό,τι κατάλαβα έχετε πολλά ακόμα να δώσετε στη λογοτεχνία. Θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι? Αν θέλει κάποιος κάτι να πει, να προσθέσει. Θέλω να πάρω ένα βιβλίο για το αυτόγραφο. Πολύ ευχαριστώ. Το βιβλίο είναι εκεί πίσω, όχι εδώ, εδώ πίσω. Το βάλαμε εδώ μπροστά, αλλά καλύτερα. Ήταν πολύ ωραία, συγχαρητήρια, καλή παραγωγή και πάντα έτσι πνευματικά στις ανάλυσεις. Ευχαριστώ κύριε. Γεια σου κύριε. Θέλει να ρωτήσει κάποιος κάτι? Ο κύριος Δελφηγιατής. Ναι. Είπατε πως το βιβλίο... Κύριε Τσινικόπουλε, σας συγχαίρω για το νεοπόνημα. Είπατε, αρχίζοντας, πως αυτό το βιβλίο συνιστά ένα είδος συνέχειας του προβληματισμού σας πάνω στο κακό. Το κακό ως απουσία καλού, το κακό ως δύναμη προσανατολισμένη αρνητικά. Αυτό μεταφέρεται στη λήψη στο επίπεδο της σκιάς. Και από την άποψη αυτή η σκιά παίρνει έναν ανυποχώρητα εντροπικό χαρακτήρα. Είναι ένας σάκος, παραπέμπεται στο φουλάει και είναι οτιδήποτε αντιπαρατίθεται σε μια διάσταση ευμένειας στο συγκεκριμένο υποκειμένο. Το ερώτημά μου είναι, υπάρχει και ένα είδος αμφισημίας της σκιάς. Ήδη στη λαϊκή ποίηση, στις αρχές του αιώνα, γίνεται μια... Γίνεται μια διάκριση ανάμεσα σε αυτόν τον άνθρωπο με τον βαρύίσιο και στον ελαφροίσιο. Αυτό τον ελαφροίσιο τον έχεις αντιμετωπίσει? Ευχαριστώ πολύ για το ερώτημα, κύριε Τελεφογιατή. Λοιπόν, υπάρχει ο αλαφροίσκοτος μέσα. Είναι σε ένα διήγημα που λέγεται Holy Hip Hop. Το Holy Hip Hop είναι ένας αλαφροίσκοτος, ο οποίος πιστεύει ότι σήμερα μπορεί να μιμηθεί τους διαχριστών σαλούς και κάνει κάτι τέτοιο. Προσπαθεί, ρίχνει ψίχουλα, ρίχνει ψύχα από ψωμί στους διαφόρους που βρίσκονται εκεί σε ένα μαγαζί για να τους προκαλέσει. Και αφού τους προκαλεί, με το φίλο του συζητά και τελικά καταλήγει ότι δεν μπορεί να φτάσει στους διαχριστών σαλούς και καταλήγει να παραμείνει μόνο Holy Hip Hop. Είναι πολύ ωραίο. Η παρατήρησή σας, σας ευχαριστώ πολύ. Θα ακούσουμε λίγη μουσική και είμαστε ελεύθεροι να αποχωρήσουμε. Όσοι θέλουν μπορούν να μείνουν, να πάρουν ένα ποτό και να κάνουμε λίγο παρέα.